τη νίκη της Βαστίλης εξαπολύεται ο ασυγκράτητος χήμαρος της Επανάστασης. Ο λαός αψήφισε το βασιλιά του και νίκησε. Δεν υπήρχε πλέον επιστροφή. Ο κόσμος, άνδρες, γυναίκες και παιδιά σκάβουν με γυμνά χέρια και κατεδαφίζουν πέτρα-πέτρα τη Βαστίλη, το σύμβολο της ηττημένης τυραννίας. Αρχίζουν να διαλύουν το ίδιο τους το παρελθόν. The French went about the process of tearing down the Bastille as quickly as they could. In the absence of powerful explosives, this was done very painstakingly, but with a tremendous amount of vigor. And the bricks were given away, sold as emblems of the demolition of despotism. Η δραστηριότητα αυτή στους δρόμους δίνει θάρρος στην Εθνοσυνέλευση, η οποία σε λίγες μέρες εκδίδει τη διακήρυξη των δικαιωμάτων του ανθρώπου. Σύμφωνα με αυτό το νέο έγγραφο, καταργείται ο παλιός διαχωρισμός των τάξεων και όλοι οι άνθρωποι θεωρούνται πραγματικά ίσοι. The Declaration of the Rights of Man was a declaration promulgated by the National Assembly, which said in its text that the sovereignty belongs to the people, belongs to the nation. The king is nowhere mentioned in this document. Therefore, by issuing this document, the Assembly was effectively seizing power for itself. Με τη νέα Εθνοσυνέλευση να τους εκφράζει, οι πολίτες της Γαλλίας βάλθηκαν να αλλάξουν τη δομή της κοινωνίας τους. Απαιτούν μια συνταγματική μοναρχία, ίσα δικαιώματα για όλους και δικαιοσύνη με αμερόληπτους νόμους. Προκειμένου να εξασφαλίσει ακόμη μεγαλύτερη υποστήριξη στην Επανάσταση, ο Ροβεσπιέρος απαιτεί αυξημένη ελευθερία τύπου, τον οποίον τόσο καιρό φήμωνε το παλαιό καθεστώς. Η ελευθερία του τύπου που προκύπτει εκφράζεται από τη L'Ami du Peuple, τον φίλο του λαού. Μια εφημερίδα γεμάτη σαρκαστικές μεγαλοστομίες και προκλήσεις. Δημιούργημα ενός πρώην γιατρού, του Jean-Paul Marat. Έπειτα από επανειλημμένες επαγγελματικές αποτυχίες, ο Μαρά ζούσε μες στη φτώχεια και για ένα διάστημα μάλιστα βρήκε καταφύγιο στους υπονόμους του Παρισιού. Εκεί προσβλήθηκε από μια οδυνηρή δερματική ασθένεια που τον υποχρεώνει τώρα σε πολλή ώρα ιαματικά λουτρά. Για τον δεικτικό και αποτυχημένο Μαρά, η Επανάσταση αποτελεί ιδανική διέξοδο για το δηλητήριό του. Jean-Paul Marat was just one of these professional malcontents, and unfortunately revolutions do offer opportunity to professional malcontents. Marat took all of that bile, all of that resentment, and funneled it into a newspaper that became extraordinarily successful, L'Ami du Peuple. Marat was a man possessed of extraordinary anger. You just have to read the pages of his newspaper, The Friend of the People, to see this. In every issue, he displays a complete paranoid mentality. He sees plots everywhere. Everybody is plotting against the revolution, and the answer is very simple for him. The answer is blood. The answer is heads. Ο Μαρά απεχθάνεται τις σπατάλες της μοναρχίας και μάλιστα τη στιγμή που η φτώχεια ταλανίζει τη Γαλλία και η παραμικρή φημολογία αρκεί για να καυτηριάσει το βασιλιά και τη βασίλισσα στην εφημερίδα του. Στις 2 Οκτωβρίου 1789 η οργή του ξεχυλίζει. Αιτία είναι η είδηση που φτάνει στο Παρίσι, ότι ο βασιλιάς έδωσε μια χώρο εσπερίδα στις Βερσαλίες και ότι το διεφθαρμένο βασιλικό ζεύγος πέταξε κάτω και ποδοπάτησε την τρίχρωμη σημαία, το σύμβολο της Επανάστασης. Ο Μαρά εξοργίζεται. Αναφέρει την προσβολή στην εφημερίδα του, ενώ εμφανίζεται μια νέα απειλή. Ο βασιλιάς διέταξε πάλι τα στρατεύματά του να πάρουν θέση γύρω από το Παρίσι. Ενώ τα γεγονότα της Βαστίλης είναι ακόμη νοπά στη μνήμη του λαού, ο Μαρά τους παροτρύνει με μανία να αναλάβουν δράση. «Λαέ του Παρισιού, είναι καιρός να ανοίξεις τα μάτια σου. Βγες από το λιθαργό σου. Ξύπνα! Για άλλη μια φορά ξύπνα!» 5 Οκτωβρίου. Το χάραμα βρίσκει τις καμπάνες να χτυπούν μανιασμένα. Γυναίκες συγκεντρώνονται κοντά στο Δημαρχείο για να διαμαρτυρηθούν για την έλλειψη ψωμιού. Ο φόβος από τα βασιλικά στρατεύματα που πλησιάζουν αναμειγνύεται με την οργή. Η είδηση για την προκλητική χωροεσπερίδα του βασιλιά κυκλοφορεί ανάμεσα στο πλήθος. Χιλιάδες βαδίζουν προς τις Βερσαλίες με όπλα και δίκρανα στο χέρι. Οι γυναίκες πάνε να διαμαρτυρηθούν στο βασιλιά. The core of the crowd was made up of the famous poissardes, the
fearsome fish ladies of the central markets who were known for their brawny build and their fearlessness. They were equipped with large knives for scaling fish. They were hugely muscular because they carted boxes. You didn't want to tangle with these ladies. These are women of the poor quarters. These are poor women which are affected by the increased price of bread, by the scarcity of products, who suddenly begin to realize that they must act. It is quite extraordinary how these ordinary women, probably most of them couldn't even write their name, suddenly act as the protagonists of the historical process. Η είδηση του εξαγριωμένου πλήθους των γυναικών που πλησιάζει στα ανάκτορα φτάνει στα διαμερίσματα της βασίλισσας. Εκείνη τη στιγμή, σύμφωνα με το θρύλο, εξτομίζει η Μαρία Αντουανέτα την πιο γνωστή φράση που δεν είπε ποτέ. Marie Antoinette did not say, "Let them eat cake." That is a myth. Marie Antoinette, unfortunately, probably never even noticed the poor people of her country long enough to make such a statement. Καθώς οι γυναίκες συγκεντρώνονται έξω από τις πύλες, ο Λουδοβίκος συνειδητοποιεί ότι δεν μπορεί να αγνοήσει άλλο την Επανάσταση, διότι έχει φτάσει κυριολεκτικά στην πόρτα του. Δέχεται να υπογράψει τη διακήρυξη των δικαιωμάτων του ανθρώπου, αλλά το πλήθος εξακολουθεί να μεγαλώνει κατά τη διάρκεια της νύχτας. Μέχρι το πρωί, 20.000 άτομα έχουν συγκεντρωθεί έξω από τα ανάκτορα. Για να γεφυρωθεί η απόσταση που χώριζε επί αιώνες το βασιλιά και τους υπηκόους του, το μανιασμένο πλήθος απαιτεί να μετακομίσουν ο βασιλιάς και η βασίλισσα στο Παρίσι. Αναποφάσιστος όπως πάντα, ο Λουδοβίκος διστάζει. Ο δισταγμός του αυτός θα προκαλούσε την οργή του πλήθους και θα έθετε τη ζωή της βασιλικής οικογένειας σε μεγάλο κίνδυνο. When they don't get instant compliance with what they want, it really looks as if they're going to massacre the queen. Οι γυναίκες ορμούν μες στα ανάκτορα ζητώντας το αίμα της βασίλισσας. Σφαγιάζουν τους φρουρούς, τους αποκεφαλίζουν και καρφώνουν τα κεφάλια τους σε δίκρανα. They were like banshees screaming throughout the palace, "Give me her entrails, give me her head, I want a leg, I want an arm." I think that they had grown so frenzied that if they had encountered her, they probably would have torn her to pieces. Φοβούμενη για τη ζωή της, η Μαρία καταφεύγει στο διαμέρισμα του Λουδοβίκου, λίγο πριν εισβάλλουν οι γυναίκες στον κοιτώνα της και κάνουν κομμάτια το κρεβάτι της. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα βρίσκονται τώρα στο έλεος του όχλου. Και αυτό που ζητά ο όχλος είναι λίγη προσοχή από το βασιλιά τους. The only way the women can be pacified is for the royal family to agree to go to Paris. Because once they're there in Paris, then they can ultimately be made to do what the people of Paris want. 60.000 άτομα αποχωρούν από τις Βερσαλίες με ανοιχτές και κλειστές άμαξες γεμάτες αλεύρι από τις βασιλικές αποθήκες, συνοδεύοντας τη βασιλική άμαξα στο Παρίσι. Le roi et la reine ont été contraints de rentrer à Paris avec les têtes de leurs gardes qui avaient été massacrés dans le château et on leur a coupé la tête avec un couteau. C'est pour vous dire qu'on était quand même dans un déchaînement de violence assez extrême et ces têtes qu'on avait maquillées ont été portées devant la voiture du roi et de la reine. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα αναγκάζονται να εγκατασταθούν στα ανάκτορα του κεραμικού. Δεν θα ξανάβλεπαν ποτέ τις Βερσαλίες. Once the royal family moves to Paris, they are the prisoners of Paris. They know it. Everybody else knows it. There are great limits to what they can do or even dream of doing. They are the prisoners of the capital city. There's no doubt. Οι Βερσαλίες εγκαταλείπονται και η συνέλευση μετακομίζει στο Παρίσι. Η εξουσία βρίσκεται τώρα στα χέρια του λαού. Η Γαλλία θα αποκτήσει δημοκρατία, νέους νόμους, ενώ μια συνήθιστη και ανελαίητη μορφή δικαιοσύνης θα κάνει τον ντεμπούτο της στην επαναστατική σκηνή. Η γκιλοτίνα. Βρισκόμαστε